10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, freedom! Ο λόγος του Θεού προς τον άνθρωπο έχει καταγραφεί σε ένα βιβλίο που ονομάζεται Αγία Γραφή. Η Αγία Γραφή αποτελείται από την Καινή και την Παλαιά Διαθήκη. Στην Παλαιά Διαθήκη ο Θεός μιλάει στον άνθρωπο μέσα από νόμους, όπως ο πατέρας που διαπαιδαγωγεί το ανήλικο παιδί του και του μαθαίνει να προσέχει στον δρόμο, ενώ στην Καινή Διαθήκη ο Θεός μιλάει στον άνθρωπο σαν ίσως προς ίσο, όπως μιλάει ο πατέρας στο ενηλικιωμένο παιδί του που γνωρίζει πλέον να πορεύεται μόνο του. Στο πρώτο βιβλίο της Αγίας Γραφής, στη Γένεση, περιγράφεται η δημιουργία του ανθρωπίνου όντος και του χώρου του, όπως και η αρχή του χωροχρόνου. Στο τελευταίο βιβλίο της Αγίας Γραφής, στην Αποκάλυψη του Ιωάννου, περιγράφεται το τέλος του χωροχρόνου και η φανέρωση του αληθινού χώρου του Θεού και του θεωμένου ανθρώπου. Στο βιβλίο της Αποκάλυψης γίνεται μια εκτενής περιγραφή ενός θηρίου με 7 κεφάλια και 10 κέρατα. Είναι ένα σημείο κλειδί της Αποκάλυψης, το οποίο όταν κάποιος το κατέχει μπορεί να κατανοήσει εύκολα το βιβλίο της Αποκάλυψης, καθώς και όλα όσα συμβαίνουν στις μέρες μας. Για να εξετάσουμε όμως το θηρίο της Αποκάλυψης, είμαστε υποχρεωμένοι να μελετήσουμε πρώτα το βιβλίο του προφήτη Δανιήλ. Εκεί καταγράφονται κάποιες πληροφορίες απαραίτητες για την εξήγηση του θηρίου με τα 7 κεφάλια και τα 10 κέρατα.